Ο Νόε δοξάζει τον Θεό. Η ώρα για το ευχαριστώ. Γένεση 8. Παντού σε όλο τον κόσμο υπήρχαν ακόμα νερά, αλλά ο Νόε και οι δικοί του ήταν ασφαλείς. Ο Θεός είχε πει στον Νόε να φτιάξει ένα μεγάλο καράβι, την Κιβωτό. Τον συμβούλεψε να μπει ο ίδιος και η οικογένειά του στο καράβι και επίσης του είπε να πάρει ένα ζευγάρι από κάθε είδους ζώο. Πραγματικά, ο Θεός φρόντιζε πολύ για όλους τους. Είχαν ήδη περάσει πολλές μέρες από τότε που είχαν μπει στην Κιβωτό. Μια μέρα, ο Νόε κοίταξε έξω. Τα νερά είχαν υποχωρήσει τελείως. «Ας ευχαριστήσουμε το Θεό για τη βοήθειά Του», πρότεινε ο Νόε. Έτσι, δόξασαν όλοι μαζί τον Θεό και εκείνος ήταν ευχαριστημένος μαζί τους. Ο Θεός εμφάνισε ένα ουράνιο τόξο στον ουρανό και έκανε μία συμφωνία με τους ανθρώπους. «Θα βλέπετε το ουράνιο τόξο πολλές φορές από εδώ και πέρα», είπε ο Θεός. «Κάθε φορά να θυμάστε την υπόσχεση που σας δίνω, ότι δεν θα καταστρέψω ποτέ ξανά τον κόσμο με κατακλυσμό». Ο Νόε ήταν ευχαριστημένος για αυτή την υπόσχεση του Θεού. Ο Θεός είχε κάνει τον Νόε, την οικογένειά του και τα ζώα πολύ χαρούμενους.